πια ήρθε και με επισκέφτηκε σήμερα. Η Ιριέτα Χατζηβασιλείου. Ποια πλευρά είσαι? Με καμία. Αυτό δεν γίνεται. Ο Στέφανος, μαμά. Έχει μια αδερφή. Την Τέζη. Ποτέ δεν έχω νιώσει τη ζεστασιά της οικογένειας. Και τώρα που σας βρήκα θέλω να κερδίσουμε το χαμένο χρόνο. Δεν το βλέπω. Η Ντέζη και η μάνα μου πήγαν να σκοτώσουν τη γυναίκα μου, το ίδιο με το παιδί. Όχι Ντέζη. Η αδερφούλα σου. Όχι, ούτε εγώ την αναγνώρισα σαν αδερφή μου. Αυτό θέλω να σου πω τόση ώρα. Έγκυος. Περιμένω το παιδί του Στέφανου. Καλά, μιλάω σοβαρά. Χάσαμε το χρωματάκι μας, μου φαίνεται. Κόφτω, Όλα τη Δαφνούλα. Ρε παιδιά, ο Λευτέρης είναι το παιδί που έχει το γυμναστήριο. Εργοδότης της πια. Βλέπω σύσφυξη σχέσεων μεταξύ εργοδοσίας και εργαζομένων, μου φαίνεται. Σκάσε, λένε. Να συγνωρίσω την παρέα μας. Την Εύα την ξέρεις. Ο Νικόλας είναι άντρας μου, την Ώρα και ο Λουκά. Και από εδώ ο Λευτέρης. Θα κάτσεις να σε κεράσουμε καφέ? Όχι, μια άλλη φορά. Έχω κάποιες δουλειές πρέπει να φύγω. Χάρηκα. Γεια, δεν λέμε. Το καλό. Τι έγινε, ρε Δάφνη? Ακόμα δεν πιάσανε δουλειά και μας φέρνει το αφεντικό στο σπίτι? Ένα ραντεβού είχε ο άνθρωπος εδώ κοντά και προσφέρθηκε να με πετάξει. Με το λεωφορείο θα ήμουν ακόμη στη στάση. Τι έπαθες τώρα? Πού είναι το κακό? Το κακό, Δαφνούλα μου, είναι ότι το αφεντικό μας προέκυψε πολύ ωραίο παιδί. Γιατί κακό, βρε παιδιά, εγώ μια χαρά το βρίσκω αυτό. Μωρέ κι εγώ, μια χαρά. Και λέω τώρα, μήπως πρέπει να δώσω μια αλφα βαρύτητα στους κοιλιακούς μου κι εγώ? Δεν κατάλαβα. Λέω ρε παιδάκι μου, μήπως πρέπει κι εγώ να γυμναστώ? Δεν έχεις ανάγκη σε αγάπη μου, σε γυμνάζω εγώ. Επαρκώς. Να τα μας τσέμπησε κι άλλα. Να σας πω, δεν το κόβουμε λίγο καλύτερα? Συμφωνώ, πολύ το τραβάμε. Μπροστή η μάζοξη. Είναι τίποτα πάλι? Γιατί δεν έγινε να λες? Δυσάρεστα. Όπως το πάρει κανείς. Η Μελίτα είναι έγκυος. Όχι. Περιμένει το παιδί του Στέφανου. Τελικά μας βγήκε πολύ καρπερό αυτό το παλικάρι. Και τι σκέφτεται να κάνει, παιδιά, θα το κρατήσει? Περίμενε, γιατί έχουμε κι άλλο. Χειρότερο. Τι, υπάρχει και χειρότερο από αυτό? Όχι, που δεν θα υπήρχε. Για λέγε ρε Ταρίφα. Η Ντέζη πέρασε από το ιατρείο μου και είχε το προσκλητήριο γάμου αναχείρας. Παντρεύεται με τον Μπέλο, λέει. Και σαν αδερφός της, λέει, θέλει να τη συνοδεύσω εγώ στην εκκλησία. Να ζήσουμε μεγάλες στιγμές. Αυτό να δω και τι στον κόσμο. Να σου πω, πριν το δεις, δεν πας να φτιάξεις αυτό το καφέ που έλεγες? Έλα, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Να μην τη βγάλουμε ξεροσφύρι. Πάω. Γεια σας. Κυρία Χατζηβασιλείου, είναι εδώ? Έχετε ραντεβού, κύριε Καρτάλη? Όχι, δεν έχω. Ειδοποιήστε την ότι είμαι εδώ και πρέπει να τη δω. Περιμένετε λίγο.
παρακαλούσα όμως να μην ξανάρθετε απροειδοποιητά. Έκανα μερικά πράγματα, δεν λέγονται από το τηλέφωνο. Τα ραντεβού όμως μια χαρά κλείνονται από το τηλέφωνο. Διαμάντη. Σας λέει κάτι αυτό? Θέλετε να υπολογίσω τα καράτια? Κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Ξέρετε πολύ καλά ότι με τον πατέρα σας συνεργαζόμουν. Και λοιπόν. Υπάρχουν κάποιες υποθέσεις που έχουν μείνει ακόμα ανοιχτές. Σας ζήτησα τη συνεργασία σας. Σας απάντησα ότι δεν με ενδιαφέρει καμία συνεργασία μαζί σας. Εντάξει, απλά είπαμε πως το διαμάντι σας έκανε να αλλάξει τη γνώμη. Προσπαθείτε να με δελεάσετε να συνεργαστώ μαζί σας δίνοντάς μου ένα διαμάντι, κύριε Καρτάλη? Υπάρχει βαλίτσα γεμάτη από αυτά. Ενδιαφέρον. Και? Σας δίνω τα μισά. Πολύ γενναιόδωρο σας βρίσκω. Με τι αντάλλαγμα? Τη συνεργασία σας. Για ποιο θέμα? Μου λέτε αυτά που ξέρετε από τον πατέρα σας για τη βαλίτσα, τη βρίσκουμε και μοιραζόμαστε το περιεχόμενό της. Δεν καταλαβαίνω. Κρίμα, γιατί νόμιζα μπορούσαμε να συνεννοηθούμε. Μάλλον νομίζατε λάθος. Σας περνάει από το μυαλό καθόλου, δηλαδή καταλαβαίνετε ότι κινδυνεύετε. Δεν έχω κάνει κακό για να κινδυνεύω, κύριε Καρτάλη. Απέναντίας, εσείς μας κάνατε κακό. Η μητέρα σας σκότωσε τον πατέρα μου και σίγουρα αυτή κινδυνεύει. Εγώ πάντως σας προειδοποίησα. Δεν χρειάζομαι προειδοποίησεις από εσάς. Δεν έχω ιδέα για αυτά που μου λέτε. Δεν με πείθετε. Εγώ πάω στοίχημα ότι ήδη έχετε πάρει ένα ίδιο διαμάντι. Και αν όχι, όπου να είναι θα σας το στείλουν και εσάς. Τι να σας πω. Πάντως δεν ξέρω πολλούς ανθρώπους που να μοιράζουν διαμάντια έτσι στο χαλαρό, κύριε Καρτάλη. Τέλος πάντων, αν δεν έχετε κάτι άλλο να μου πείτε, κάτι πιο συγκεκριμένο, θα σας παρακαλούσα να πηγαίνετε. Πρόταση μου ισχύει. Αν αλλάξετε γνώμη, με ειδοποιείτε. Ένα λεπτό, κύριε Καρτάλη, το διαμάντι σας. Κρατήστε το για προκαταβολή. Επικίνδυνος άντρας. Αυτή η Ντέζη δεν υπάρχει. Πήγε να με φάει κανονικότατα και τώρα το παίζει καλή αδελφή στον Νικόλα. Και αφού είδε ότι δεν πιάνει το αδερφιλίκι, το έριξε και στον εκβιασμό μετά. Έριξε και εκβιασμό. Όχι, θα μάθαινε. Αν δεν τα πηγαίνω, λέει, καλά μαζί τη, θα μας πετάξει έξω από την Εδέμ. Γνωστή κλασική Ντέζη. Τι σχέδιο όμως, ρε παιδιά, Τέλεια οργανωμένο το έγκλημα. Μόλις είδαν ότι τους ξέφυγε η Εύα που την είχαν του χεριού τους, έβαλαν στόχο τη Μελίτα. Τα καθάρισαν την Εύα και το παιδί της και θα τους έκανε άλλο η Μελίτα. Γι' αυτό η πρεμούρα του Στέφανου να βγει το διαζύγιο. Ούτε ψήλο στον κόρφο της Μελίτας. Ερωτευμένη με τον Στέφανο ήθελε ένα παιδί μαζί του και τώρα. Δυστυχώς για εκείνη είναι ακόμα ερωτευμένη μαζί του. Τώρα όμως ξέρει. Πώς θα το κρατήσει αυτό το παιδί? Εγώ την καταλαβαίνω. Σε αυτά τα πράγματα δεν χωράει η λογική. Με το παιδί του πάντως δεν υπάρχει περίπτωση να τον ξεχάσει. Και στην ουσία δεν θέλει να τον ξεχάσει, γι' αυτό κρατάει το παιδί. Ποιον, ναι, μωρέ? Τον άνθρωπο που τη συμπεριφέρθηκε με το χειρότερο τρόπο. Προσπαθούσε τη μία να την καθαρίσει και να έχει την άλλη για καβάτζα. Και το παίζει ακόμα θύμα της μάνας του. Δηλαδή μιλάμε για μεγάλο ηθοποιό, έτσι. Αμυντέζη, αυτή κι αν έχει δώσει ρεστάλ ερμηνείας. Καλά. Θα τον κάνει αυτή τον μπέλο. Αληφή για κάλους. Εγώ ένα δεν καταλαβαίνω. Αφού τα ήξερε όλα ο Σταυρίδης, γιατί δεν την μπουζούριασε να την κλείσει μέσα? Δεν μου είπε. Σεβάστηκε το γεγονός ότι έχουμε ένα παιδί μαζί. Εκείνος μπορεί να είπε ό,τι θέλει. Εσένα σε καλύπτει αυτό? Γιατί εδώ μιλάμε για μεγάλο έγκλημα. Είχε τόσα στοιχεία εναντίον της και την άφησε να αλωνίζει μόνο και μόνο για να μην σε κακοκαρδίσει. Όντως. Αυτό είναι μια πολύ καλή απορία. Τι, δεν είσαι έτοιμη? Αχ, έλα, δεν θα πάω μόνη μου για νηφικό. Δεν έχω κουράγιο, Μαργαρίτα. Αισθάνομαι πολύ κουρασμένη. Μια χαρά είσαι. Δεν σου ζήτησα για τίποτα σπουδαίο, μάνα μου, είσαι, θα πάμε παρέα.
Ας πάμε αύριο. Όχι, σήμερα θα πάμε. Και το βράδυ θα έρθουμε από εδώ με τον Δημήτρη για φαγητό. Δεν χρειάζεται. Γαμπρός σου θα γίνει. Δεν θες να τον γνωρίσεις λίγο καλύτερα? Έλα, είναι ευκαιρία να του ζητήσεις και συγγνώμη για τον τρόπο που του μίλησες την τελευταία φορά. Όχι και να του ζητήσω και συγγνώμη. Λοιπόν, μην μου φέρνεις αντιρρήσεις γιατί δεν σε παίρνει. Σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Μόνο εμένα έχεις τώρα πια. Κατάλαβε το. Μόνο εγώ μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν ζήτησα τη βοήθειά σου. Μόνη σου δεν είσαι ικανή να κάνεις τίποτα πια. Είτε σ' αρέσει είτε όχι, έτσι είναι. Λοιπόν, μόνο εμένα έχεις. Άντε να ετοιμαστείς τώρα να φύγουμε. Κατάλαβες, Ηλία μου. Έχουμε φτάσει στην απόλυτη ξεφτύλα. Να μας απειλεί η Ντέζη και να έχουμε πέσει στην ανάγκη της. Θέλει τώρα η Ντέζη να την πάω εγώ στην εκκλησία, αλλιώς λέει να μας πετάξει έξω από εδώ. Όσο έχετε την απόφαση για το συμβόλαιο, καμία Ντέζη δεν θα σας διώξει. Θέλει να πέσουμε στα πόδια της, να την παρακαλάμε για να έχουμε τη γη που πάντα ήταν δική μας. Τώρα είναι του Μπέλου. Δική της. Όπως θες πες. Όχι, θα τα μαζέψουμε και θα φύγουμε από εδώ μέσα. Δεν θα επιτρέψω εγώ να φτάσουμε στη στιγμή να παρακαλάμε την Ντέζη να μην μας διώξει από εδώ μέσα. Κανέναν δεν θα παρακαλάμε. Θα βρούμε ένα σπίτι εγκαίρος και θα μετακομίσουμε μόλις λήξει το συμβόλαιο. Ναι, Δάφνη μου, ναι. Εσένα όλα εύκολα σου φαίνονται. Δεν πρόκειται να την παρακαλέσουμε, στο υπόσχομαι. Από εδώ μέσα θα φύγουμε με το κεφάλι ψηλά. Δεν μπορώ να ασχολούμαι άλλο με την Ντέζη. Λυπήσουμε δηλαδή, έλεος. Οκ, μας ήρθε ξαφνικό. Που είναι κόρη της Αντιγόνης και αδελφή του Νικόλα. Αλλά ως εδώ. Ο γάμος της πάντως με τον Μπέλο δεν μας ήρθε καθόλου ξαφνικός. Δεν ξέρω. Πήγαινε γυρεύοντας. Ας του τα φάει. Τι μας νοιάζει εμάς. Έτσι κι αλλιώς απέναντι τον είχαμε από την αρχή. Πολύ σωστά, αρκετά ασχοληθήκαμε. Λοιπόν, δεν πάμε τώρα στα δικά μας που τρέχουνε θεματάκια. Μάλιστα. Ερώτημα πρώτο. Γιατί ο Στέφανος δεν προσβάλλει τη Διαθήκη? Λουκά, έχουμε αναλάβει μια πολύ σημαντική υπόθεση διαχείρισης περιουσίας και θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτό. Ναι, το ερώτημα όμως για τη στάση του Στέφανου παραμένει αναπάντητο. Εμείς προχωράμε στο να πάρει τα λεφτά η Εύα. Όσο ο Στέφανος δεν προσβάλλει τη Διαθήκη, εμάς μας συμφέρει. Okay. Ερώτημα δεύτερο. Τι κάνουμε τελικά με τη Χατζηβασιλείου? Να αναλάβουμε την υπόθεση τελειωμένο? Εντάξει, ας συζητήσουμε λίγο μαζί της και βλέπουμε πώς προχωράμε. Κανονίζω συνάντηση δηλαδή. Ναι. Ναι, νομίζω πως ήρθε η ώρα να γνωρίσω κι εγώ επιτέλους την περιβόητη Εριέτα. Ήρθε ο γυμναστής που ήθελες να δεις για τη συνέντευξη. Πες του να περάσει. Περάστε, κύριε Πολίτη. Γεια σας. Καλησπέρα. Περάστε, καθίστε. Θέλετε να πείτε κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Πολίτη, ζήτησα να σας δω γιατί μου έκανε εντύπωση κάτι που γράφετε εδώ στο βιογραφικό σας. Έχετε σημειώσει εδώ ότι προτίθεστε να αναλάβετε personal training υποδοκιμή. Για ένα μήνα. Ναι. Αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Ή ότι έχετε πολύ μεγάλη ανάγκη από δουλειά, ή ότι αμφιβάλλετε για τις ικανότητές σας. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ναι, δεν συνηθίζετε, ξέρετε. Θα σας μιλήσω καθαρά. Έχω δικό μου γυμναστήριο, αλλά με ενδιαφέρει πολύ το personal. Και επίσης με ενδιαφέρει πολύ ο κύκλος σας. Είμαι σίγουρος πως αν με δοκιμάσετε, όχι μόνο θα με κρατήσετε, αλλά θα με συστήσετε και σε άλλους γνωστούς σας. Είμαι πολύ καλός στη δουλειά μου. Ναι, βλέπω εδώ έχετε τελειώσει φυσική αγωγή, έχετε κάνει μεταπτυχιακό στη Σουηδία, έχετε δουλέψει στη Γερμανία. Ναι, μπορώ να σας φέρω τα πτυχία μου, αν θέλετε. Όχι, δεν χρειάζεται. Γυμνάζουμε πολλά χρόνια και μπορώ να καταλάβω ένα γυμναστή από την πρώτη μέρα. Και κανένα πτυχίο να μην είχατε, αν είστε καλός. Δοκιμάστε με τότε. Εδώ σας έχω φέρει ένα πρόγραμμα εκγύμνασης. Δείτε το και αν συμφωνείτε, ξεκινάμε όποτε θέλετε. Καλώς. Θα σας ειδοποιήσω. Ωραία. Χάρηκα. Κι εγώ. Έχω πάθει τώρα με αυτό που μου είπες. Έγκυος με, Λουκά. Όλα βάσει σχεδίου έχουν γίνει, μαμά μου. Θα
μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται έτσι. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Υπάρχουν και τους ξέρουμε πολύ καλά. Σκοτώνω το ένα μου παιδί που μου είναι εμπόδιο και γεννάω ένα άλλο. Ωραία, τι βυζάντιο είναι αυτό. Η απληστία μαμά μου βασιλεύει σε όλες τις εποχές. Και η Μελίτα θα το κρατήσει το παιδί. Δεν καταλαβαίνεις. Τον αγαπάει η Μελίτα τον Στέφανο και θεωρεί ότι αυτό το παιδί είναι καρπός της αγάπης τους. Και καλά η Μελίτα. Η Αμαλία την αφήνει. Δεν έχει και πολλές επαφές με τους γονείς της πια. Μετακόμισε και από το σπίτι. Μένει αλλού με τη μικρή. Ξέκοψε από τους γονείς της η Μελίτα. Προφανώς το κορίτσι απογοητεύτηκε από όλους και από όλα και προσπαθεί να κάνει μια καινούρια αρχή. Μακάρι να το καταφέρει. Και μακάρι να ξεκόψει και από τον Στέφανο, γιατί κανείς δεν ξέρει τι έχει ακόμα στο μυαλό του αυτός. Δεν μου λες τώρα, τη Διαθήκη, γιατί δεν την προσβάλλει? Δεν ξέρω, βρε μαμά, δεν ξέρω. Εσένα αυτό τώρα δεν σου κάνει εντύπωση? Θα τον ρωτήσω. Μου ζήτησε σήμερα να έρθει να δει το μωρό. Θα τον ρωτήσω. Κακώς δέχτηκε, Εύα μου. Πολύ κακώς. Δεν μπορώ να το απαγορεύσω να δει το παιδί. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Να μην τον αφήσεις στιγμή μόνο με το μωρό μας. Καθόλου. Μην ανησυχείς, μαμά, δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα πάνω του. Πώς σου φαίνεται αυτό? Καλό είναι. Πώς είναι πάνω μου? Ωραίο είναι, ωραίο. Να σου πω. Είναι το 4ο που δοκιμάζω και συνέχεια αυτό ακούω. Καλό είναι. Κάτι άλλο δεν έχεις να μας πεις? Τι θες να σου πω? Το παιδί σου παντρεύεται. Δεν χαίρεσαι που βλέπεις τη λατρεμένη σου κορούλα ντυμένη νύφη? Χαμογέλα και λίγο, είσαι κάτι μούτρα μέχρι το πάτωμα. Σου είπα, είμαι κουρασμένη. Έχεις μπερδέψει τα μυστήρια, Μανούλα. Για γάμο ήρθαμε εδώ, όχι για κηδεία. Κάθε μάνα αυτό περιμένει στη ζωή της. Να δει την κόρη της να παντρεύεται. Χαίρομαι που παντρεύεσαι. Το βλέπω. Ήθελα να ξέρα όταν πρόβαρε η Εύα νηφικά. Αυτά τα μούτρα είχες? Όχι βέβαια. Γιατί από αυτήν περίμενες τα χοντρά τα φράγκα. Τώρα που είναι να τα σκάσεις, με κοιτάς σαν ξυνισμένο γιαούρτι. Τι να σου πω. Με κουβάλισες εδώ με το ζόρι και ήρθα. Λοιπόν, ως εδώ. Διάλεξε ένα νηφικό να τελειώνουμε. Δεν μας τα λες καλά. Καθόλου καλά. Μην το παρατραβάς. Αφού λες ότι μου μοιάζεις, θα ξέρεις ότι έχω και αγόρια. Είναι πολύ όμορφος. Και έχει μεγαλώσει. Ναι. Την έχουν αυτή τη συνήθεια τα μωρά, μεγαλώνουν γρήγορα. Να. Ο γιος μου μεγαλώνει μακριά μου. Σε λίγο θα έχεις κι άλλο παιδί που θα μεγαλώνει μακριά σου. Σε ευχαριστώ που μ' άφησες να το δω. Άκουσα να δεις, Στέφανε, το ότι σε αφήνω να βλέπεις το παιδί δεν σημαίνει ότι έχω ξεχάσει πως πήγες να μας σκοτώσεις και τους δύο. Εύα, σε παρακαλώ. Όλα έγιναν ερήμην μου, δηλαδή στο έχω εξηγήσει. Ωραία, τότε μην τα ξαναλέμε. Ναι, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν έχει νόημα, ότι για να σου πω δεν μπορώ να σου το αποδείξω. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι άλλο? Τι? Η μάνα σου έχει κάνει κάποιες ενέργειες για να καθυστερήσει το θέμα της διαθήκης. Εσύ πώς και δεν την έχεις προσβάλει ακόμα? Σου έχω πει που ακριβώς την έχω γραμμένη αυτή τη διαθήκη, έτσι. Μάλιστα. Για κάποιο λόγο το καθυστερείς. Θα αναλάβεις μετά τη μαμά. Εύα, για αυτά τα λεφτά δεν είχα ιδέα. Και έτσι κι αλλιώς αυτά τα λεφτά είναι του γιού μου. Δεν είναι καλό. Δεν με πείθεις. Η επιθυμία του πατέρα μου ήταν τα λεφτά να τα πάρει ο γιος μου. Εγώ θα τιμήσω τη μνήμη του. Τώρα εσύ, θες με πιστεύεις, θες όχι. Μετά από όλο αυτό το κυνηγητό που πέρασα, Στέφανε, και να θέλω να σε πιστέψω μου είναι πολύ δύσκολο. Μην με πιστεύεις. Τέλος πάντων, πες ότι έχεις δίκιο. Αν είναι έτσι, γιατί προσπάθησε να βγει τόσο γρήγορα το διαζύγιο πριν καλά γεννήσω? Να σου θυμίσω ότι τότε λέγατε πως το παιδί δεν είναι δικό μου. Α, και είπες να σου κάνει το διάδοχο η Μελίτα, Εύα, σταμάτα. Τι άλλο κρύβεις, Στέφανε, γιατί τώρα μαθαίνουμε τα τέρατα. Ξαφνικά η Ντέιζη είναι αδερφή σου. Δεν το ήξερα.
Ναι, τελικά εσύ δεν ήξερες τίποτα. Λοιπόν, το είδες το μωρό, μπορείς να πηγαίνεις. Θα σου αποδείξω πόσο λάθος έχεις. Απόδειξε το μου εσύ και εγώ θα σου ζητήσω συγγνώμη. Θα είμαι η πρώτη που θα σου ζητήσει συγγνώμη. Να προσέχεις το γιο μας, τον εαυτό σου. Καλησπέρα, κύριε Μινέτη. Περάστε. Γεια σας. Κυρία Φωκά, επιτέλους γνωριζόμαστε. Έχω ακούσει πολλά για εσάς. Ελπίζω καλά. Τα καλύτερα. Ελάτε, περάστε, καθίστε. Λοιπόν, σας ακούω. Κυρία Χατζηβασιλείου, ως δικηγόροι οφείλουμε να γνωρίζουμε κάποια πράγματα για τον πελάτη μας, έτσι ώστε να μην έρθουμε προεκπλήξεως στην πορεία. Κατανοητό. Πρέπει να ενημερωθούμε για κάποιες πτυχές της ζωής του πατέρα σας και της δικής σας. Ναι, αρκεί να συμφωνήσουμε ότι αναλαμβάνετε την υπόθεση και ότι θα ισχύσει η δέσμευση του απορρίτου. Το απόρριτο θα ισχύσει είτε αναλάβουμε την υπόθεση είτε όχι. Θα προτιμούσα να μην το ρισκάρω αυτό. Θα την αναλάβουμε. Απλά επειδή, όπως καταλαβαίνετε, η δίκη αυτή θα πάρει μεγάλη δημοσιότητα, δεν θέλουμε να τη χάσουμε. Να που συμφωνούμε, λοιπόν. Οφείλουμε, λοιπόν, να είμαστε ενημερωμένοι. Από τη στιγμή που αναλαμβάνετε και ισχύει το απόρριτο, θα σας πω τι θέλετε. Κοιτάξτε, έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Όπως, για παράδειγμα, ποια η σχέση του πατέρα σας με την οικογένεια Λαζαρίδη. Πώς βρέθηκε μάρτυρας στην διαθήκη του Λαζαρίδη και τι σχέση είχε με τον Στέφανο Καρτάλη. Και τι σχέσεις είχε με την Αντιγόνη Λαζαρίδη. Πώς προέκυψε η υιοθεσία σας από τον Χατζηβασιλείου. 2 λεπτά. 2 λεπτά. Σε όλα τα παραπάνω δεν έχω καμία αντίρρηση να σας απαντήσω. Το θέμα της υιοθεσίας μου όμως δεν σας αφορά. Συγγνώμη, δεν ρωτάμε από περιέργεια. Τι φοβάστε? Ότι μπορεί να καταζητούμε για φόνους, για κλοπές, τι? Προς Θεού, δεν είπαμε κάτι τέτοιο. Δεν έχω σκοτεινό παρελθόν. Καμία σκοτεινή πλευρά δεν υπάρχει στη ζωή μου. Το θέμα της υιοθεσίας μου όμως είναι καθαρά προσωπικό και θα σας παρακαλούσα να μην αναφερθείτε ποτέ ξανά σε αυτό. Σας είπα ότι θέλω να δω όλα τα τιμολόγια. Φυσικά και δεν είναι όλα. Λοιπόν, θα τα περιμένω γρήγορα. Ναι. Καλώς το μωρό μου. Πώς πήγε η πρόβα νηφικού? Τέλεια. Θα είμαι μία κούκλα στο πλάι σου. Εσύ, μωρό μου, είσαι κούκλα έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεσαι νηφικά. Έπρεπε να ήσουν εκεί να δεις τη μάνα μου, Δάκρυσε. Συγκινήθηκε πολύ. Σοβαρά. Και εμένα μου έκανε εντύπωση. Θα κατάλαβε, φαίνεται, πως δεν την έχουμε πια ανάγκη και μπορεί να με χάσει. Καλά, και το Στέφανο. Ναι, καλά. Σε βλέπω να τον αντικαθιστάς πολύ σύντομα, το Στέφανο, και την κυρία Αντιγόνη να κρέμεται από πάνω σου, λες και είσαι γιος της. Συγγνώμη, αυτό τώρα για καλό το λες? Να μου λείπει το πίσινο. Λοιπόν, το βράδυ μας περιμένει σπίτι της για φαγητό. Μπα. Πώς αυτό το ξαφνικό την έπιασε ξαφνικά κρίση αγάπης? Έλα, μωρέ Δημήτρη. Θέλει να εξηλαιωθεί για τον τρόπο που σου μίλησε την προηγούμενη φορά, να μην της κρατάς κακία. Εγώ το ξέρω, δεν κρατάω σε κανένα κακία. Απλώς αυτή η γυναίκα μου είναι παγερά αδιάφορη. Ναι, μια συγγνώμη όμως σου τη χρωστάει. Εγώ δεν επιτρέπω σε κανέναν να μιλάει έτσι στον άντρα μου. Τέλος πάντων, αν θες εσύ να πάμε, πάμε. Δεν με νοιάζει. Την έχω φτισμένη αυτή. Θα πάμε. Φεύγω τώρα, θα τα πούμε μετά. Φιλάκι. Α, από μακριά. Ο χυμός σου. Ευχαριστώ πολύ. Για πείτε μου, παιδιά, την είδατε, της μιλήσατε? Δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, κυρία Μαλία. Δεν νομίζω να γυρίσει. Ήμασταν και προετοίμαστοι. Δεν μας είχατε πει τίποτα για την εγκυμοσύνη. Σκεφτήκαμε πως θα ήταν καλύτερα να δει την αντίδραση από εσάς. Την είδε. Κάγκελο, μείναμε και οι δύο. Και λοιπόν. Είναι αποφασισμένη να τραβήξει το δρόμο της. Ποιο δρόμο, βρε Νόρα, ποιο δρόμο? Έχει πάρει φόρα και πηγαίνει του γρου να χτυπήσει το κεφάλι του στον τοίχο.
Αν τσακίσει το κεφάλι της θα καταλάβει ότι η ζωή είναι σκληρή. Έλεος. Νιώθει προδομένη από όλους. Από μας. Τι κάναμε εμείς, βρε παιδιά. Της παρήχαμε τα πάντα. Ποιο ήταν το σφάλμα μας? Μήπως επειδή τις πρόξαμε σε λάθος άντρες, λέω τώρα. Εγώ στο Μάνο, εσύ στο Στέφανο. Ωραία, ωραία. Κάναμε ένα λάθος. Πρέπει να το πληρώσουμε τώρα. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι το παιδί μου έφυγε μακριά μας. Κάντε κάτι, βρε παιδιά. Λουκά, Νόρα. Ό,τι και να κάνουμε εμείς, δεν πρόκειται να την πείσουμε. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο κοντά της γίνεται. Ναι, Λουκά μου, κάντε κάτι. Από εμάς δεν θα έχετε τίποτα. Πώς θα ζήσει, βρε παιδιά, πώς θα ζήσει? Με λίγα χρήματα που έχει στην τράπεζα. Θα τα καταφέρει. Πώς, Βερνόνα μου? Αύριο μεθαύριο θα γεννήσει. Πώς θα τα απεξέλθεις εδώ στις δυσκολίες? Θέλει να δουλέψει. Α, ωραία. Και πώς θα δουλέψει με ένα μωρό στην αγκαλιά μου, λέτε? Ξέρετε πόσες γυναίκες δουλεύουν και με ένα και με 2 μωρά? Όπως τα καταφέρουν όλες, θα αναγκαστεί να τα καταφέρει και εκείνη. Λουκά, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Γίνονται, βρε Μαλία μου, αφού διάλεξε αυτόν τον δρόμο, άστην, Αν τα καταφέρει θα είναι άξια. Στο κάτω-κάτω μόνη της το διάλεξε. Δεν διάλεξε τίποτα. Όλες αυτές είναι κινήσεις πανικού. Για να ξεφύγει από εμάς. Πάντως δείχνει αποφασισμένη να το φτάσει ως το τέλος. Αυτό θα της κάνει καλό. Στο κάτω-κάτω μπορεί να αποκτήσει σιγουριά για τον εαυτό της. Η σιγουριά, Πέτρο, είναι η οικογένεια. Όλα τα άλλα είναι παιδιάστικα καμώματα. Προς το παρόν θα πρέπει να δεχτείτε την κατάσταση ως έχει. Κύριε Ρωσό, εμείς θα πρέπει να μιλήσουμε και για την Εριέτα Χατζηβασιλείου. Αναλάβατε την υπόθεση, ωραία. Ναι. Ωραία. Δεν το λες με την καρδιά σου. Δεν έχεις δίκιο. Εξαίρετη κοπέλα. Την ξέρετε? Βέβαια την ξέρω. Ήρθε εδώ να με γνωρίσει. Ευγενέστατη, βέβαια. Την κάλεσα και ένα βράδυ να έρθει εδώ να φάμε, να γνωρίσει και τον Πέτρο. Δεν έρχεστε κι εσείς? Να πείτε και στη Μελίτα να έρθει. Δεν παίζεσαι, ρε Μαλία, με τίποτα. Γιατί, ρε Πέτρο? Είναι μια ευκαιρία να ξαναγυρίσει το παιδί στο σπίτι. Άλλο καημό δεν έχει η Μελίτα. Να γνωρίσει τη Χατζηβασιλείου. Αφήστε την να ηρεμήσει λίγο. Και όταν νιώσει έτοιμη θα έρθει μόνη της. Πότε? Πότε, σε ρωτάω. Εσύ δεν μου είπες ότι δεν πρόκειται να γυρίσει? Πάντως με το να την πιέζουμε, μάλλον χειρότερα κάνουμε τα πράγματα. Ό,τι και αν είπαμε την προηγούμενη φορά, ας το ξεχάσουμε. Η αγωνία της μάνας μιλούσε. Εγώ τα έχω ξεχάσει ήδη. Εμένα με ενδιαφέρει η ευτυχία του παιδιού μου. Δεν τη χάρηκα τόσα χρόνια και τώρα θέλω να κερδίσω το χαμένο χρόνο. Είμαι ευτυχισμένη, μαμά. Ο Δημήτρης είναι ο καλύτερος άνθρωπος στον κόσμο. Αν είσαι εσύ ευτυχισμένη, παιδί μου, εμένα μου φτάνει. Έφτασες ως εδώ, Να είσαι σε επίσημο δίπλο με τη συνεργάτηδά σου, τη Μανούλα μου. Τη Μανούλα μας. Σκάσε ρε, μην μιλάς. Σε παρακαλώ. Βουλώσέ τώρα. Δημήτρη, άστο. Ήθελα να γνωρίσει τον άντρα που θα παντρευτώ. Πού είναι το κακό? Το ότι πήγες να σκοτώσεις το παιδί μου και την Εύα, νομίζεις θα τα αφήσω να περάσει τον δρόμο? Δεν σου επιτρέπω να μιλάς έτσι στη γυναίκα μου. Ρε κακομοίρε. Δεν μου επιτρέψει κιόλας έτσι. Εσύ είσαι το επόμενο θύμα τους. Τι νομίζεις? Εδώ ρε μάνα και κόρη δεν κολώσαν μπροστά σε έγκυο γυναίκα σε να θα λυπηθούν. Ποιος σου έδωσε ρε το δικαίωμα να της μιλάς έτσι? Ποιος μπορείς να μου πεις? Ποιος? Στέφανε! Στέφανε! Τυχαίρεσαι. Στέφανε! Στέφανε, σε παρακαλώ! Στέφανε! Στέφανε! Τώρα! Τι παιδί μου θα την πνίξεις! Λέγε! Εσείς οι δυο δεν θα κάνατε όλα, λέγε! Στέφανε, θα την πνίξεις! Θέλω να το ακούσω από το στόμα σου, λέγε! Τίποτα δεν κάναμε! Θα πνίγεις, Στέφανε, σε παρακαλώ! Στέφανε, σε παρακαλώ! Λέγε! Άφησε την! Άφησε την! Χτύπα εμένα, όχι τη γυναίκα μου! Στέφανε! Σε παρακαλώ! Λέγε! Πνίγεται, παιδί μου, θα πνίγει! Παρακαλώ, σε παρακαλώ! Χτύπα εμένα! Χτύπα εμένα, χτύπαμε! Σε παρακαλώ! Έλα πέρα σου. Έλα σε αγαπούμε. Είμαι εγώ μαζί σου, έλα. Φύγετε! Φύγετε από εδώ! Φύγετε από το σπίτι μου!
Μόνο σου είμαι. Για πρώτη μέρα στη δουλειά νομίζω ότι τα πήγα μια χαρά. Ούτε που το κατάλαβα πότε πέρασε η ώρα. Είσαι ευτυχισμένη να μπουν τα ματάκια σου. Είμαι, μπαμπά, είμαι. Επιτέλους, νιώθω πάλι χρήσιμη. Γιατί ρε κορίτσι μου, είπε κανείς ότι ήσουν άχρηστη? Εγώ πάντως έτσι ένιωθα. Και κάθε μέρα θα έχεις πρωινό ωράριο? Όχι κάθε μέρα. Κάποιες μέρες θα έχω και απογευματινή βάρδια. Και κάποια Σαββατοκύριακα θα δουλεύω, αλλά θα έχω ρεπό 2 μέρες την εβδομάδα. Α, όλο και καλυτερεύει δηλαδή. Τα γυμναστήρια δουλεύουν 7 ημέρες την εβδομάδα, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μελίτα. Έλα, Μελίτα μου. Έλα, Νικόλα. Συγγνώμη αν σ' ενοχλώ. Η μικρή είναι άρρωστη. Τι έπαθε? Έχει ανεβάσει πυρετό. Της έδωσαν υπαυσίπονο, αλλά δεν λέει να πέσει. 40 έχει ανέβει. Νικόλα, κοντεύω να τρελαθώ. Ηρέμησε, Μελιτάκι μου, ηρέμησε λίγο, σε παρακαλώ. Θα έρθω εγώ από εκεί, Πες μου μόνο που είναι το νέο σου σπίτι. Εντάξει, οκ, θα το βρω εγώ. Ναι, βρε κορίτσι μου, σε μισή ωρίτσα θα είμαι εκεί. Έλα, κλείσε. Γεια. Τι έγινε? Η Νεφέλη λέει σήκωσε 40 πυρετό και έχει πανικοβληθεί. Μόνο του το κορίτσι λογικό είναι. Και δεν έχει και την Αμαλία δίπλα της, βλέπεις. Εγώ πάω από εκεί. Δεν είσαι εσύ, μάνα μου. Δεν γίνεται να είσαι μάνα μου και να με μισείς. Δεν γίνεται. Τι είναι αυτά που λες? Ναι, Εγώ σε μισώ? Ναι, μάνα. Με μισείς. Εσύ με μισείς. Όπως μισούς και τον πατέρα μου επειδή κατέστρεψε τον έρωτά σου. Με μισείς επειδή είμαι γιος του. Με μισείς. Δεν μπορεί να τα πιστεύεις με αυτά που μισείς. λες. Βούλος το. Μια χαρά τα πιστεύω όλα. Αλλά όχι αυτά που θες εσύ. Αυτό που είναι αλήθεια. Μάνα. Σε παρακαλώ. Ναι, βέβαια. Τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν σε ένοιαζε η ζωή του εγγόνου σου. Μήπως δεν σε νοιάζει η ζωή κανενός εσένα. Σταμάτα. Μη μ' αγγίζεις, είπα. Μην το κάνεις αυτό. Μάνα. Ξέρεις τι με έχεις κάνει? Με έχεις σκοτώσει. Εσύ με σκοτώνεις, παιδί μου. Εσύ. Σε μεγάλωσα με τόση αγάπη. Σε φρόντισα. Σε προστάτευσα. Αναγκάστηκα να γίνω σκληρή για χάρη σου, για να προστατεύσω την περιουσία σου, για να μην τη χαρεί ο Λύτρας. Ο πατέρας μου την περιουσία του την άφησε στο γιο μου. Θα τη χαρεί όμως ο Λύτρας. Μην ξεγελιάσαι επειδή έφυγε. Διεκδίκησε την περιουσία σου όσο είναι καιρός. Αλλιώς θα τη χαρεί ο Λύτρας. Τίποτα δεν θα διεκδικήσω. Ο πατέρας μου ήθελε εκείνα τα λεφτά να μείνουν στο παιδί μου. Και αυτό θα γίνει. Θα σεβαστώ την επιθυμία του. Δεν ξέρεις τι μου έκανε ο πατέρας σου, γι' αυτό μιλάς έτσι. Τι κάνεις τώρα, Τι κάνεις? Τι κάνεις, μάνα? Τολμάς εσύ να μιλάς για τον πατέρα μου? Τολμάς! Δεν είσαι καλά. Εσύ δεν είσαι καλά που πήγες να σκοτώσεις την αδερφή σου. Την αδερφή μου, τώρα είναι αδερφή μου, ναι, βέβαια. Μέχρι πριν από λίγο δεν υπήρχε καν εγκυμοσύνη. Όλα ήταν σχέδια του Μάνου και του Ρούσου, τώρα... Τι? Δεν μιλάς, έτσι? Γιατί δεν μιλάς? Γιατί δεν μιλάς, μάνα? Δεν ξέρεις τι έγινε τότε. Και καλύτερα να μην μάθεις. Μέχρι τώρα δεν ήξερες τίποτα. Τώρα καλύτερα να μην ξέρω εγώ. Άστο, άστο. Ξεπροστιάστηκες πια. Στέφανε, σ' αγαπάω. Θα έδινα και τη ζωή μου για σένα. Κράτα τη για λογαριασμό σου. Δεν τη χρειάζομαι. Να σε καλά.
και τι δεν κάνω την πικραμένη σου ζωή για να γλυκάνω και εσύ μου δίνεις και μια πίκρα παραπάνω κάθε στιγμή. Τίποτα, θα πάρω τηλέφωνο τους δικηγόρους μου και θα του κάνω μήνυση. Θα του κόψω τα πόδια του Καρτάλη. Έλα βρε αγάπη μου, ξέχασέ το τώρα. Μα τι λες τώρα, πήγε να σε πνίξει και θα τον αφήσω έτσι? Έλα βρε μωρό μου, σε παρακαλώ. Αν είναι δυνατόν. Δεν μπορώ να καταλάβω τι του έχεις κάνει δηλαδή. Τέτοιο μίσος, τι του έκανες ρε Ντέζη? Προσπαθεί να με φοβήσει για να με κάνει πέρα από την κληρονομιά. Δεν το καταλαβαίνω. Μα ποιος σχέση την κληρονομιά τους? Διεκδικήσαμε εμείς λεφτά, ζητήσαμε τίποτα? Έχουμε ανάγκη εμείς από τα λεφτά τους? Ξέχασέ το αγάπη μου, ηρέμησε. Όχι, όχι, δεν μπορώ να τα αφήσω. Τι λες τώρα, επιτέθηκε σε μένα και σε σένα και θα τον αφήσω έτσι? Δεν αντέχω να το περάσει ξανά αυτό η μάνα μου. Πριν από λίγο καιρό έκανε απόπειρα αυτοκτονίας. Θες να περάσει πάλι τα ίδια? Δεν μίλησε κανείς για τη μαμά σου. Στον Καρτάλη θα κάνω μήνυση. Σε κανέναν δεν θα κάνεις μήνυση. Έλα μωρό μου, έλα ηρέμησε. Πήγαινε κάτω να βάλεις ένα ποτάκι. Θα αλλάξω κι εγώ και θα έρθω. Έλα. Έλα. Τι θέλεις, Ραντέζη? Τι θέλεις? Πού είσαι? Πίνω για να ξεχάσω. Για να μην θυμάμαι πως υπάρχεις. Υπάρχω, αγάπη μου. Είμαι εδώ και σε σκέφτομαι. Μόνο εσένα σκέφτομαι. Αυτό είναι γαμώτο! Μου λείπεις πολύ. Δεν ξέρεις πόσο θα ήθελα να είμαι μαζί σου τώρα. Ραντέζη, τέρμα τα παιχνίδια, το καταλαβαίνεις? Τέρμα, δεν αντέχω άλλο. Μιλάς έτσι. Αγάπη μου. Κλείσε. Σε παρακαλώ, κλείσε. Όλη τη νύχτα θα σε σκέφτομαι. Και αύριο θα έρθω να σε δω οπωσδήποτε. Αυτό ξέχνα το. Θέλω να σε δω, Χριστό. Απόψε χόρεψε σαν να είμαι εκεί. Χόρεψε για μένα. Και αύριο θα έρθω να σε δω. Εντάξει? Ακούς? Χριστό. Λοιπόν, απόψε θα την κρατήσουμε με αντιπηρετικά και αύριο θα πάμε να κάνουμε μια εξέταση αίματος. Εξέταση? Τι εξέταση? Με ανησυχεί τώρα αυτό που λες. Ψυχραιμία, ρε Μελιτά. Το παιδί έχει και ένα ιστορικό. Ας κάνουμε κάποιες εξετάσεις να είμαστε σίγουροι. Θα περάσω αύριο να σας πάρω να πάμε στο νοσοκομείο, εντάξει? Εντάξει. Νικόλα, σε ευχαριστώ πολύ. Έλα, ρε Μελιτά μου, δεν χρειάζεται. Η Νεφέλη είναι η αγαπημένη μου ανιψιά. Τι θα έκανα αν δεν είχα σένα? Εγώ εδώ είμαι, Μελιτά. Για σένα όμως τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα από εδώ και μπρος. Τα μάθες, Ναι, ρε Μελίτα, και δεν μπορώ να σε καταλάβω με τίποτα. Άστο τώρα, θα το συζητήσουμε άλλη στιγμή. Πρώτα πρέπει να γίνει καλά η Νεφέλη. Ναι, αυτό προέχει. Τα άλλα θα μας δοθούν ευκαιρίες να τα πούμε. Δεν ξέρεις πόσο μου λείπει η εποχή που ήμασταν όλοι παρέα. Μελίτα μου, η ζωή είναι μπροστά. Τα άλλα θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Τώρα πρέπει να κοιτάξεις τη μικρή. Θα ελέγχει συνέχεια τον πυρετό της και θα της δίνεις πολλά υγρά. Ναι. Εντάξει. Άντε και θα περάσω αύριο να σας πάρω. Ναι. Μην πεις κάτι στους δικούς μου, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να μάθουν τίποτα. Μην ανησυχείς. Άντε, καληνύχτα. Καληνύχτα. Τι σκέφτεσαι πάλι? Τίποτα. Πώς? Αφού είσαι κάπως. Μετά νιώσες που αναλάβαμε την υπόθεση. Δεν είμαι και πανευτυχής. Την πρώτη στιγμή άρχισε να βάζει στεγανά η κυρία. Εντάξει. Μπορεί να έχει μια ευαισθησία με το θέμα της υιοθεσίας της. Δεν είναι απαραίτητο ότι κάτι κρύβει. Κι άλλωστε, αν κρύβει πράγματα και χάσουμε τη δίκη, το κρίμα στο λαιμό της. Ξέρω, εμένα κάτι δεν μου αρέσει πάντως. Έλα ρε Λουκά. Από το πρωί με αυτά ασχολούμαστε.
Τι θα γίνει, μόνο για αυτήν θα μιλάμε. Κάποτε μου είχες υποσχεθεί ότι οι νύχτες θα ήταν μόνο για μας τους δυο. Θυμάσαι? Θυμάμαι. Πάμε λοιπόν τώρα στο κρεβάτι μας. Βιάζεσαι? Εσύ δεν βιάζεσαι. Άραγε θα έρθει η μέρα που δεν θα έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλο. Δεν ξέρω, πάντως μια παγωμάρα τη βλέπω να πλησιάζει. Τη βλέπεις? Ξέρεις τι προτείνω? Πριν έρθει δεν παίρνεις τη βαλίτσα σου και έξω από την πόρτα. Λοιπόν, αυτό ακριβώς θα κάνω. Παίρνω τη βαλίτσα μου και πάμε... Εγώ είμαι η βαλίτσα σου, Λουκά, συγγνώμη. Να σου πω. Πολλά λες. Λουκά. Τι έγινε, αγάπη μου, πώς είναι η Νεφέλη? Έπεσε λίγο πυρετός, αλλά πρέπει αύριο να πάμε να κάνουμε κάποιες εξετάσεις. Δεν είναι τίποτα ανησυχητικό. Ελπίζω πως όχι. Η Μελίτα πώς είναι? Χάλια ήταν. Ρε Δάφνη, πώς θα τα βγάλει πέρα μόνη της? Αν ζοριστεί θα γυρίσει στους δικούς της. Εγώ δεν τη βλέπω διατεθειμένη. Αλλά μην τρελαίνεσαι, τα λεφτά τους είναι εκεί για εκείνη και για τα παιδιά της. Και στο κάτω-κάτω ας δουλέψει και εκείνη, καλό θα της κάνει. Αν τα καταφέρει. Αν τα καταφέρει, θα βγει πολύ δυναμωμένη από αυτή την περιπέτεια. Είναι μεγάλη υπόθεση να ξέρεις ότι μπορείς να σταθείς μόνη σου στα πόδια σου. Ναι, και μιλάς εξ ιδίας πείρας. Ακριβώς. Άντε τώρα να κοιμηθούμε γιατί αύριο έχω δουλειά. Όπα, έζησα να τα ακούσω κι αυτό. Μου λες εσύ να πέσουμε να κοιμηθούμε. Σ' αγαπώ σαν το γέλιο του Μάη. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ σαν παλιά αμαρτία. Σε θέλω, σ' αγαπώ σαν το γέλιο του Μάη. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Φέρα. Αυτός που τα έστειλε βρίσκεται μόνο μια ανάσα πίσω μας. Πίσω σας. Πώς βρέθηκες εσύ εδώ? Πριν βάλεις τις φωνές, άκουσέ με για το καλό σου. Πώς το διάλογο με βρήκες? Πρέπει να μιλήσουμε. Δεν έχω να πω τίποτα μαζί σου. Κι όμως εγώ νομίζω ότι θα σε ενδιαφέραν πολύ αυτά που έχω να σου πω. Την αδελφή του Στέφανου είμαι. Ήρθε η Ντέζη. Και μου είπε όλη την αλήθεια. Ήρθε από εδώ η Μελίτα και είπε ότι πέρασες από το σπίτι της και της είπες ότι όλα αυτά ήταν σχέδια του Στέφανου. Εγώ στη Μελίτα. Τι δουλειά έχω? Τη Μελίτα έπαιρνα, αλλά δεν το σκόνη. Στο Στέφανο δεν έχει πάει. Ωραία, κλείσει να τον πάρω εγώ και σε ξαναπαίρνω. Θα με περιμένετε εδώ να γυρίσουμε. Άκουσες? Και να έρχεσαι μόνο μην έχει πάθει τίποτα η Μελίτα, γιατί δεν θα υπάρχει μέρος να κρυφτείτε.